Με σαλπάρουμε για Σύφνο. Like, subscribe, comment, Tsama Bros. So I can learn how to love. Καλημέρα σας. Καλημέρα σας από το λιμάνι του Πειραιά, από διαφορετικό μέρος αυτή τη φορά. Είναι 6.30 το πρωί. 7 παρά 20. Ναι, το ίδιο είναι. Και φεύγουμε, αυτό είναι το πλοίο μας, και φεύγουμε, σαλπάρουμε για Σύφνο. Θα κάτσουμε 4 μέρες μέχρι το Σάββατο το απόγευμα και σκεφτήκαμε να σας πάρουμε μαζί μας. Ας ξεκινήσουμε. Καλό ταξίδι. Μόλις φτάσαμε στη Σύφνο, φτάσαμε στα υπέροχα διαμερίσματα Markellas Apartments. Και τώρα περιμένουμε. Φτιάξαμε τα ρούχα μας. Περιμένουμε για να ετοιμαστεί και η Μαρκέλα. Ακριβώς, να πάμε κάτι για να μπάνιο. πάμε κάτι για μπάνιο και μετά λογικά θα πάμε για φαΐ, γιατί έχουμε να φάμε από χθες το βράδυ. Φτάσαμε στην παραλία Για μια βουτιά φασουλού, είναι πολύ όμορφα. Φασουλού, αδερφέ μου, φασό. Ναι, με συγχωρείτε. Φασόλια, Ναι, φασολού. ακριβώς. Είναι πολύ όμορφα, έχει λίγο αέρα. Αλλά Που χαλάει το μαλλί. ναι, Αλλά δεν πειράζει. Χαλάει λίγο το μαλλί, είναι ήρεμα. Και τώρα πάμε να φάμε. Από πίσω είναι γαλήνια. Είναι ιδανικά για ήρεμες διακοπές, εναλλακτικά. Έχει πολύ καλό κόσμο. Έχει φύγει ο πολλής κόσμος. Όταν ερχόμασταν έφευγε σχεδόν όλο το νησί από τις διακοπές του. Οπότε τώρα είμαστε Έχουμε σε μια μείνει εμείς. περίοδο που είναι πολύ ήσυχα. Ιδανικά για διακοπές, Για να ηρεμήσεις, για να να ηρεμήσεις χαλαρώσεις. και να ξεκουραστείς. Τελειώσαμε το μπάνιο, ανεβήκαμε σπίτι και εκεί που ήμασταν. Κάτσε. Χαλαροί. Και εκεί Λέμε. που ήμασταν χαλαροί, λέω, έδωσα την ιδέα Να αντί να παραγγείλουμε πάμε σουβλάκια. στη χώρα, επειδή είμαστε λίγο κουρασμένοι και έχουμε κοιμηθεί λίγο, λέω εγώ, μήπως να πάρουμε σουβλάκια Και να πάρουμε ξαπλώστρες και καρέκλες ξαπλώστρες και και καρέκλες κάτω. Και να ράξουμε στην παραλία. Και να πάμε κάτω στην παραλία να κάτσουμε και να ξεκουραστούμε. Ευτυχώς η Μαρκέλα και εγώ, η Ακούσατε λογική τη Μαρκέλα, δηλαδή. Κυρίες και κύριοι. Ναι, Δείξε με, τελειώνουμε. να τη. Κουβαλάω νερά σου πλάι. Πρώτη φορά στο κανάλι. Μας φιλοξενεί στα υπέροχα διαμερίσματα Markellas Apartments. Που παρεπτόντως όποιος έρθει Σύφνο να φροντίσει εδώ να έρθει. Ναι. Από κάτω στην περιγραφή είναι Σας το έχουμε βάλει site από για να κάτω στην μπείτε. περιγραφή, ναι, πες. Δημήτρη, παίρνει τα συναισθήματά σου, πώς νιώθεις? Τέλειο. Μαρκέλα, και εγώ νιώθω υπέροχα. Δεν νιώθω καθόλου φασίως γιατί είμαι σε μια υπέροχη ξαπλώστρα και σε δύο υπέροχες καρέκλες. Με υπέροχη σουβλάκια, παρέα. με την καλύτερη παρέα. Καλημέρα. Καλημέρα σας. Δεύτερη μέρα στην υπέροχη Σύφνο μας. Ήρθαμε στο πλατή Γυαλό για να κάνουμε μπανάκι. Οπότε ήρθαμε για μπάνιο, μετά για φαΐ. Μετά για φαΐ. Και το βράδυ βράδυ θα πάμε. Δεν ξέρουμε. Πάμε θα μας θα πει η αποφασίσουμε. κυρία Ή πίσω θα από την πάμε, κάμερα. ή θα πάμε στη χώρα, Και παραγωγή. δηλαδή στην Απολωνία. Βασικά τα μέρη που είναι εδώ στη Σύφνο είναι Απολωνία, Κάστρο και Αρτεμόνα. και Αρτεμόνος. Στα 3 βράδια λοιπόν που θα είμαστε στο νησί θα επισκεφθούμε και τα 3 αυτά κεντρικά μέρη και σήμερα το αποφασίζω εγώ τώρα. Ή θα πάμε στη χώρα ή θα πάμε στο Κάστρο.
Μόλις ήρθαμε στην χώρα της Σύφνου, στην Απολλωνία, κάναμε το μπάνιο μας όπως είδατε στο πλατή γυαλό, ξεκουραστήκαμε, πήραμε ένα power nap και ήρθαμε στην υπέροχη χώρα. Η αλήθεια είναι ότι δεν έχει πάρα πολύ κόσμο, όπως μας είπε και η Μαρκέλα. Φίλη μας η Μαρκέλα από εδώ. Ναι, το καλοκαίρι είχε πολύ περισσότερο κόσμο, αλλά μετά το 15 Αύγουστο δυστυχώς το νησί ναι, αδειάζει. Αλλά ακόμα και τώρα είναι υπέροχα. Ναι, έχει πολλά μπαρ, ήσυχα μπαρ, όχι κλαμπ. Ναι. Έχει πολλά εστιατόρια, σουβλατζίδικα, κρεπερί και όλα αυτά. Και είναι πολύ ωραία, ακόμα και τώρα έχει τον κόσμο του, αλλά συγκριτικά με το 15 Αύγουστο έχει λιγότερο. Και από πάνω μας βλέπουμε τον Άγιο Σπυρίδωνο, που είναι η πιο γνωστή εκκλησία στην Σύφνο. Εδώ πέρα. Μαρκέλα κιόλας. Δεύτερη πιο γνωστή, δεν φαινόμαστε εδώ. Δεύτερη πιο γνωστή. Δεύτερη πιο γνωστή, η πρώτη πιο γνωστή είναι η Χρυσοπηγή που θα τη δείτε λογικά κάποια μέρα που θα πάμε, που είναι πολιούχος του νησιού. Κοίτα πάνω. Εδώ πέρα είναι πάρα πολύ γνωστό, δεν ξέρω αν φαίνεται, δεν να το δείξει από εκεί. Δείξε από εκεί. Είναι μια εκκλησία που κάνουμε ας πούμε επιτάφιο, ερχόμαστε. Στην Ανάσταση. Ναι. Και είναι πολύ ωραία, πολύ γιορτινά, έχει πολύ κόσμο. Γενικά στο νησί έχει πάρα πολλές εκκλησίες και μοναστήρια, περίπου γύρω στα 300 εκκλησίες και μοναστήρια. Θα πάμε και στη Χρυσοπηγή θα πάμε και στη Χρυσοπηγή τις άλλες μέρες. Έλα, βγάζουμε vlog, έλα, έλα, πες ένα γεια. Γεια σας! Πες, έλα εδώ τώρα που σε βρήκαμε, λοιπόν, πες. Τι μάλιστα ρε, λες και με 100 χρονών. Συγγνώμη. Τσάμα Bros. Τσάμα Bros. Like, subscribe, comment, Τσάμα Bros. Έτσι, παιχτάρα μου. Πώς σε λένε? Κωνσταντίνος. Χάρηκα. Γεια σου, παιχτάρα μου. Γεια. Κάνουμε και καινούριους φίλους στη Σύφνο. Τώρα θα πάμε να φάμε. Και να πιούμε και ένα ποτό. Και να πιούμε και ένα ποτό και μετά να επιστρέψουμε στο σπίτι να ξεκουραστούμε. Ναι, γιατί κάποιος κουράστηκε, δεν αντέχει και πολύ. Είμαστε στον δρόμο προς την Χρυσοπηγή. Αφού περάσαμε πρώτα το φάρο και το γλυφό, πήραμε το μονοπάτι για την Παναγία τη Χρυσοπηγή, όπου έχει μια όμορφη ιδηλιακή παραλία για να κάνουμε το πρωινό μας μπάνιο. Διασχίζοντας λοιπόν το μονοπάτι, το δυσβάσταχτο και δύσκολο μονοπάτι για την Παναγία τη Χρυσοπηγή, ξεχάσαμε να σας πούμε ότι ο τελικός προορισμός μας, δηλαδή η παραλία, είναι το Αποκοφτό. Σας προτείνουμε ανεπιφύλακτα να έρθετε, απλά πιστεύω ότι θα ήταν καλύτερα το απόγευμα για να έχει πέσει ο ήλιος ή πολύ νωρίς το πρωί. Πολύ νωρίς το πρωί για μας ήταν λίγο δύσκολο να ξυπνήσουμε, οπότε όταν έρθετε επιλέξτε αυτή τη διαδρομή ή απόγευμα που θα έχει πέσει ο ήλιος ή πρωί κατά τις 8-9 η ώρα που δεν θα είναι τόσο δυνατός. Φτάσαμε λοιπόν στην υπέροχη εκκλησία της Παναγίας της Χρυσοπηγής. Ο επίτροπος εδώ της εκκλησίας μας εξήγησε εν ολίγης την ιστορία της εικόνας. Κατά το 1600 δύο παιδιά στη ηλικία μας περίπου, 20 με 25 χρονών, είχαν έρθει για ψάρεμα. Εδώ πέρα σε αυτή την περιοχή. Τότε βέβαια δεν υπήρχε τίποτα, ήταν όλα πολύ άγρια φύση. Πέτρες, ούτε σπίτια, ούτε τίποτα. Και εκεί που ψάρευαν, εδώ πέρα στην γωνία, το ένα παιδί από τα δύο βρήκε την εικόνα της Παναγίας, η οποία από ό,τι μας είπανε από εδώ
χρονολογείται από πολύ παλιά. Ήτανε μάλλον από Κωνσταντινούπολη. Από την εποχή της οικονομαχίας, δηλαδή πολύ παλιά, δεν μπορούμε να ξέρουμε ακριβώς τη χρονολογία της, αλλά σίγουρα μπορούμε να πούμε ότι είναι από πολύ παλιά. Και πήγε, μάζεψε αυτό το παιδί την εικόνα και έγινε παπάς. Έκτισε αυτή την εκκλησία με τα δικά του έξοδα βέβαια, όχι όπως ήταν σήμερα, ένα μικρό εκκλησάκι. Περίπου στα 1800-1810, αυτή τη δεκαετία, επί τουρκοκρατίας εννοείται, είχαν έρθει πειρατές μέσα στην εκκλησία και είχαν έρθει δύο κοπέλες για να κάνουν βόλτα. Μπαίνει μια κοπέλα μέσα στο εκκλησάκι, βλέπει τους πειρατές και ένας πειρατής πήγε και την κυνήγησε. Και αρχίζει και τις κυνηγάει. Εκείνη λοιπόν τη στιγμή που οι πειρατές κυνήγαγαν τα δύο κορίτσια, γίνεται ξαφνικά ένας σεισμός. Αποτέλεσμα αυτού του σεισμού ήταν να κόψει ουσιαστικά το μέρος που είναι η εκκλησία με το απέναντι, με τη Σύφνο, στα δύο. Και οι κοπέλες σώθηκαν. Είναι ένα από τα πολλά θαύματα που έχει κάνει η Παναγία. Μετά το θαύμα λοιπόν που έγινε, που έκοψε τη γη θαυματουργικά η Παναγία στην μέση, η Παναγία ονομάστηκε η Παναγία του Κοφτού. Και όπως και η περιοχή λέγεται έτσι, από Κοφτό. Έπειτα λοιπόν, μετά το 1800, μετά από αυτό το θαύμα που είχε γίνει, είχε έρθει ένας μοναχός από τα Χανιά και έμενε μέσα στην εκκλησία. Εννοείται εδώ πέρα περιοχή δεν υπήρχε, ούτε σπίτια υπήρχε, ούτε τίποτα. Όπως είπαμε, ήταν άγρια περιοχή με πέτρες και με δικά του έξοδα έκτισε την εκκλησία όπως την βλέπουμε σήμερα και πήρε το όνομα της Παναγίας, δηλαδή ονομάστηκε Παναγία Χρυσοπηγή, ακριβώς επειδή ο μοναχός αυτός καταγότανε από τη Χρυσοπηγή στα Χανιά. Σας προτείνουμε ανεπιφύλακτα να έρθετε στην Παναγία της Χρυσοπηγής, απλά θα ήταν καλύτερα απογευματινές ώρες ή πολύ πρωινές, γιατί είναι πραγματικά υπέροχα. Το δρομάκι εδώ πέρα δεν είναι δυσβάσταχτο όπως ήταν από εκεί, είναι πολύ πιο ευχάριστο και όπως λέει ο φίλος μας και ανταγωνιστής μας Τάσος Δούσης, οι εικόνες μόλις άρχισαν και είναι όλες δικές σας. Φύγαμε από την Παναγία της Χρυσοπηγής, ήρθαμε στο κάστρο και τώρα πηγαίνουμε εκεί κάτω. Στο πιο famous σημείο της Σύφνου. Στην εκκλησία, εκκλησάκι των 7 μαρτύρων. Όποιος έχει δει το Φίλι της Ζωής εδώ πέρα προσπαθούσε να σημαδέψει η Παπουτσάκη. Τον άνθρωπο. Είναι πολύ βασικά ήταν από εκεί πάνω, εκεί κάπου. Και τον σημάδευε και εκεί κάτω. Εκεί κάτω. Είναι πολύ γνωστό μέρος. Εκεί που του πέσει η τυρόπιτα. Όποιος θυμάται, όποιος έχει δει καταλαβαίνει. Όποιος έρθει Σύφνο πρέπει να το επισκεφθεί. Σίγουρα. Καλημέρα σας. Good morning. Σήμερα το πρόγραμμα έχει βαθύ. Βρισκόμαστε νοτιοδυτικά της Σύφνου, στον όμορφο και παραθαλάσσιο οικισμό στο Βαθύ.
Το τοπονύμιο βαθύ σημαίνει ότι το λιμάνι βρίσκεται σε βαθύτερο, δηλαδή χαμηλότερο σημείο, σε σχέση με τη γύρω περιοχή, ή ότι η θάλασσα έχει μεγαλύτερο βάθος, κοντά στη ξηρά, ώστε να μπορούν τα πλοία να το προσεγγίζουν. Λοιπόν, παιδιά μου, στο βαθύ βρίσκεται η υπέροχη εκκλησία των Ταξιάρχων, Όπως βλέπετε από πίσω η μας. οποία είναι χτισμένη δίπλα ακριβώς στη θάλασσα, όπως βλέπετε εδώ, στο μικρό λιμανάκι. Η συγκεκριμένη εκκλησία των Εξαρχών είναι δίκλητη και χτίστηκε στις αρχές του 17ου αιώνα. Κάθε χρόνο στις 5 Σεπτεμβρίου πραγματοποιείται η πανήγυρις του Ιερού Ναού των Ταξιαρχών, με πολλούς κατοίκους του νησιού να συμμετέχουν στους εορτασμούς. Την τελευταία μας νύχτα λοιπόν αποφασίσαμε να την περάσουμε στον Αρτεμόνα, που είναι μια περιοχή 10 λεπτά από την Απολωνία, δηλαδή από τη χώρα. Είναι ένα εξίσου ήσυχο μέρος, έχει λίγο κόσμο, αλλά όπως είναι φυσιολογικό, επειδή είναι και το τελευταίο Σαββατοκύριακο του Αυγούστου και του καλοκαιριού, δεν έχει ιδιαίτερα πολύ κόσμο. Εδώ έχει όλα τα παλιά αρχοντικά. Τώρα περνάμε από μερικά εδώ πέρα, τα οποία τα περισσότερα κατοικούνται ακόμα, κάποια άλλα είναι πιο εγκαταλελειμμένα. Είναι πιο ήσυχο μέρος από την Απολωνία. Πώς νιώθεις που είμαστε στην κορυφή ενός ιερού ναού? Ρε φίλε, δεν επιτρέπεται. Επιτρέπεται. Για πες μας. Εδώ, σε όλες τις εκκλησίες πάνω, μπορείς να ανέβεις, έχεις καλάκια σχεδόν σε όλες. Και από μικρά παιδάκια που ερχόμασταν, εδώ πέρα συχνάζαμε. Να σας δώσω το κατέβασμα. Και βλέπαμε τη θέα, εκεί πέρα είναι Αρτεμόνας. Και Αρτεμόνας και Απολωνία, τα βλέπεις όλα. Εμείς ανεβήκαμε από εδώ πέρα. Από εδώ. Είναι λίγο επικίνδυνα, ιδίως για εμένα που όσο μεγαλώνω αποκτώ υψοφοβία, ήταν λίγο κάπως. Αλλά εντάξει, αξίζει. Να το καμπαναριό εδώ. Να το. Καλημέρα σας, τελευταία μέρα σήμερα. Πήγαμε για μπάνιο στον όμορφο φάρο, όπως είδατε. Χθες δεν σας δείξαμε τίποτα άλλο γιατί δεν κάναμε τίποτα σπουδαίο. Πήγαμε, φάγαμε και μετά επιστρέψαμε σπίτι. Επειδή είχαμε κανονίσει να πάμε στο κλαμπ, αλλά το κλαμπ ήταν τρισάθλιο, οπότε και δεν είχε και πολύ κόσμο. Οπότε επιλέξαμε να επιστρέψουμε σπίτι. Ναι. Και τώρα ετοιμαζόμαστε σιγά. μία ώρα. Πρέπει να είμαστε στο λιμάνι, γιατί στις 2:30 ώρα έχουμε αναχωρούμε αναχώρηση για την Αθήνα. Και κάπου εδώ τελειώνει αυτό το πανέμορφό μας, εναλλακτικό θα έλεγα, ταξίδι στο όμορφο νησί της Σύφνου. Και εξαιτίας της Μαρκέλας. Χάρη στη Μαρκέλα. Και σε ευχαριστούμε πολύ και εσένα Μαρκέλα, αλλά και την αλυσίδα Markella's Apartments. Ναι. Θα σας έχουμε από κάτω στην περιγραφή το link για να έρθετε και εσείς στα διαμερίσματα. Μην ξεχάσετε Να κάνετε like, subscribe, comment και το καμπανάκι και να λάβετε συμμετοχή στο giveaway που τρέχει τώρα στο βίντεο που θα σας βγάλουμε εδώ πέρα από το Λουξεμβούργο. Μέχρι την επόμενη φορά, bye. Φύγε. Λοιπόν, περίμενε. Λοιπόν, Έφυγα λοιπόν. Περίμενε, σκητάζουμε. Έλα, δεν πειράζει. Λοιπόν. 3, 2, 1. Κάτσε περίμενε. Μόλις ήρθαμε, πριν που θα πεις καλημέρα ρε μπρο. Έχουμε κλείσει μέσα από 2. καλημέρα.
Like, subscribe, comment, Τσάμα Bros.